κυκλοφορήσει στην Αμερική ένα βιβλίο και ταυτόχρονα νομίζω και στα ελληνικά σε εμάς. Είναι ένα βιβλίο που έγραψε ένας άνθρωπος ο οποίος είναι θανατοποινήτης, καταδικασμένος εις θάνατο. Η προοδευτική Αμερική ακόμα έχει την ποινή του θανάτου σε μερικές πολιτείες. Αυτό λοιπόν είναι σε μια πολιτεία που έχει την ποινή, την θανατική ποινή. Τον καταδίκασε σε θάνατο. Συνελήφθη όταν ήταν περίπου 27-26 χρόνων, 26-27 χρόνων. Έχει τώρα σχεδόν 30 χρόνια στη φυλακή. 30 χρόνια περιμένει από μέρα της μέρας και ώρα της ώρας ότι να τον εκτελέσουν. Επειδή έκαμε πολλές εφέσεις και δικαστήρια και πράγματα και τα λοιπά, τέλος πάντων ακόμα δεν τον εκτέλεσα. Σε μια φυλακή απάνθρωπη που ούτε φυλακή δεν μπορεί να λογιστεί. Εγώ πήγα και τον είδα στην Αμερική που πήγα. Έπρεπε να πάρω με άδεια από τον πρόεδρο της, όχι της Αμερικής αλλά της πολιτείας εκείνης, τέλος πάντων. Λοιπόν, είναι μια ιστορία που την έγραψε ο ίδιος στη ζωή του αυτός ο άνθρωπος και επειδή τυπώνεται τώρα, ας πούμε, μια ιστορία φοβερή. Όταν θα τη διαβάσετε, άμα έρθει και στα ελληνικά, θα δείτε, ας πούμε, μια ιστορία ενός ανθρώπου που μεγάλωσε σε ένα σπίτι καθώς πρέπει, με όλες τις αρχές που είχαν οι άνθρωποι εκεί, τέλος πάντων, ακόμα και τις χριστιανικές. Στη συνέχεια εξοκύλει αυτός έτσι κάνει κακές παρέες και χάνει τον έλεγχο του και μπλέκει μέσα σε οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε, συμμορίες, ναρκωτικά, εμπόρια, πράγματα, ξέρω εγώ. Το μόνο που δεν έκαμε είναι αυτό για το οποίο τον κατηγορούν. Όλα τα άλλα τα έκαμε, αλλά αυτό για το οποίο κατηγορείται και συνελήφθηκε και καταδικάστηκε σε θάνατο, δηλαδή ο βιασμός και η δολοφονία ενός κοριτσιού, αυτό δεν το έκαμε αυτός. Απλώς ήταν κοντά στην περιοχή εκείνη, τελείως, δηλαδή δεν είχε ιδέα το παιδί είναι αυτό, ότι θα γινόταν αυτό το κακό. Αλλά επειδή τέτοιος διάσημος εγκληματίας τον έπιασαν αμέσως αυτό και κανένας δεν είχε, ούτε έχουν ακόμα αμφιβολία ότι αυτός είναι που έκαμε αυτό το μεγάλο κακό και τον καταδίκασε σε θάνατο. Αυτός ο άνθρωπος στη φυλακή, άλλα κατορθώματα και τέλος πάντων πολλά και διάφορα, μην τα λέω, φοβερά πράγματα. Κάποια στιγμή όμως, μέσα σε αυτήν την κικαιώνα των περιπετειών του και των εξάρσεων του και των εγκλημάτων του και των υπολείπων πραγμάτων, αρχίζει να ανακαλύπτει το Θεό μέσα του. Ανακάλυψε τον Θεό και κάποια στιγμή πάλι έγινε, τέλος πάντων, μια ολόκληρη ιστορία. Μου έγραψε ένα γράμμα από την φυλακή εκεί ως θανατοποινήτης. Στην αρχή και εγώ, να πω την αλήθεια, επέταξα το γράμμα. Λέω, πού με ήβρενε εμένα τώρα τούτος που την άλλη άκρη του κόσμου και τα αγγλέζικα με μένα έτσι και καλά, έπρεπε να δω ακόμα να μεταφράσω, να γράψω, να τα ξαναμεταφράσω και τι να μπλέξω. Και ήταν ένα γράμμα τρυπημένο από 1000 πάντες από τη φυλακή που ήρθε. Επέταξα το στο καλάθι, τη νύχτα επέτασα, το πρωί εύκολα το καλάθι. Όχι, ύστερα ξάτε, άιστο, τι να το κάνω τώρα. Όχι, δώστε. Επάλευα και εγώ με τους λογισμούς μου. Λέω, άτε μπορεί, γράψε του ανθρώπου μια κάρτα και εσύ έστειλε σου γράμμα. Πού με ήβρενε εμένα τώρα, ας πούμε. Πριν πολλά χρόνια, είμαστε ακόμα στη Μονή Μαχαιρά. Λέω, άτε να μην φανεί ότι περιφρονώ, έστειλα του μια καρτούλα και ένα βιβλίο. Από εκείνο το βιβλίο και από αυτήν την καρτούλα, τέλος πάντων, μην τα πολυλογούμε, το παιδί άρχισε να ενδιαφέρει για το Θεό περισσότερο. Στο τέλος ευαπτίστηκε. Τέλος πάντων, τώρα είναι ένας πολύ χαριτωμένος και καλός άνθρωπος. Επειδή ανά πάσα στιγμή θα το εκτελεστεί, δεν ξέρει κανείς πότε,
Γι' αυτό έγραψε όλη τη ζωή του, ήθελε να γράψει τη ζωή του. Είναι πάρα πολύ ωραίο βιβλίο, πάρα πολύ ωραίο βιβλίο, γιατί βλέπει κανείς εκεί ότι τι δυνατότητες, τι όρια, ας πούμε, απεριόριστα όρια, ας το πω έτσι, έχει η ελευθερία του ανθρώπου και πώς κινείται ο άνθρωπος και πώς τελικά κανένας δεν είναι, ας πούμε, για να καταδικαστεί εκ των προτέρων. Και αυτό που λέει η Γραφή, ότι εσύ ποιος είσαι που κρίνεις τον άλλον, έχει απόλυτο δίκιο. Δεν μπορούμε να κρίνουμε, δεν είμαστε εμείς να κρίνουμε, και εννοώ να κατακρίνουμε, γιατί πολλές φορές ο άνθρωπος έχει εκπλήξεις, ακόμα και τον εαυτό μας τον ίδιο δεν μπορούμε να τον προδικάσουμε και να τον καταδικάσουμε. Δεν μας επιτρέπεται, ούτε τον εαυτό μας. Δεν μπορείς να ξέρεις. Λένε πολλοί, δεν εξομολογούμε διότι θα τα ξανακάμω. Βρε παιδί μου, μην το λέεις αυτό το πράγμα. Δεν το ξέρεις αν θα τα ξανακάμεις. Αφού ξέρω ότι μόλις βγω από τον εξομολογητάριο θα τα ξανακάμω. Πρώτα απ' όλα, ποιος σου είπε ότι να βγεις που τα μέσα? Λέω, ήρθε ένας που με θεώραν και λίγο έτσι προφήτη. Λέει μου, αφού πάτερ μου ξέρεις το, αφού έχεις, μου λέει, έχεις χάρη από το Θεό, ξέρεις ότι μόλις πω τώρα από την πόρτα της εκκλησίας θα ξανακάνω αυτά που σου είπα. Πήρα και εγώ το σοβαρό μου, λέω, αφού νομίζεις ότι είμαι προφήτης, θα το παίξω και εγώ προφήτης. Λοιπόν, του λέω και εγώ, ποιος σου είπε καταρχάς ότι να βγεις που τον την πόρτα? Έχασε λίγο το χρώμα του. Εγώ δεν γέλασα, συγκρατήθηκα, με γελάσω. Λέω, να σου δείξω εγώ τώρα, αν ήθελες προφήτη. Ποιος σου το εγγυάται το πράγμα? Και πράγματι, ξέρετε, μια φορά εδώ στην εκκλησία ήρθε ένα παιδί να εξομολογηθεί η ώρα 7 το πρωί. Έφερε τον η μάνα του με τα 1000 ζόρκα. Ήρθε νευριασμένος, αγοροξυπνημένος, γεμάτος νεύρα, ας πούμε, αυτά. Δεν ήθελα να αυτό, δηλαδή, με τις ώρες, και η μάνα μου έφαμε από τη γλώσσα, και την ώρα τούτη που η ώρα 7 είναι ένας φοιτητής ο οποίος σπουδάζει στην Αμερική τότε. Θα σου πω, κάτσε γέ μου από εκεί που εδώ συναφέραμε τον, χασμουργία τον, είπε να πούμε την ώρα που του διάβαζα την ευχή, μόλις γονάτισε, κάμουν ένα σεισμό, πήγαινε έτσι υγεία, ας πούμε. Θυμάστε ένα μεγάλο σεισμό που έγινε η ώρα αυτή, πότε ήταν, η ώρα 7 και 10 το πριν περίπου. Εγώ μόλις άρχισα να του διαβάζω την ευχή μεταξύ, και τους ενόμιζε ότι ο σεισμός γίνεται ειδικά για τσίχυρο. Και εντωμεταξύ είμαστε που κάτω από το καμπαναριό της Καθολικής πριν γίνουν τα παρεκκλήσια, και πράγματι σούζουν το καμπαναρκό και πήγαινε και έρχεται. Και εγώ ίσα που τέλειωσα την ευχή να μπω πάνε και θυμούμαι. Τέλος πάντων τα είπα γλύωρα και μέτω να τον ξεβγάλω, να τον τελειώνω. Δηλαδή μου ήταν που έγινε πάτε μου, δηλαδή που για τις αμαρτίες μου, δηλαδή που έγινε το πράγμα. Να του πω, σεισμός βρε, σεισμός. Αλλή μου, σεισμός, Παναγία μου, λέει, ναι, πράγμα πολύ μεγάλο σεισμό. Υπάθαν και ζημιές η εκκλησία, είχαμε ρογμές, έκλεισε η Αγία Νάπα τότε, γίναμε ζημιές μεγάλες. Αλλά μάρα για πού είναι το επίκεντρο? Λέω το επίκεντρο εδαμε που κάτω από το καμπαναρκό που δαμε που την επάθαμε. Λοιπόν, έτσι παθαίνει κάποιος όταν νομίζει ότι είναι το επίκεντρο ο ίδιος, αλλά γι' αυτόν ούτε τον εαυτό μας δεν πρέπει να προδικάσουμε. Δεν μπορείς να ξέρεις ούτε αν θα βγεις της πόρτας, ούτε αν θα τα ξανακάμεις. Γι' αυτό τι έχεις στα χέρια σου? Το παρελθόν δεν το έχεις γιατί έφυγε, το μέλλον δεν το έχεις γιατί δεν το ορίζεις, το παρόν. Πήγαινε εσύ, τακτοποίησε την ψυχή σου τώρα. Το αύριο δεν το ξέρεις, ούτε το μετά από τώρα το ξέρεις.
κοίταξε τι κάνεις τώρα. Τώρα, γι' αυτό λέει και η Γραφή, ιδού νυν καιρός ευπρόσδεκτος, ιδού νυν ημέρα σωτηρίας. Τώρα είναι καιρός ευπρόσδεκτος, τώρα είναι ημέρα σωτηρίας. Το αύριο δεν το ξέρεις. Μπορεί να αλλάξει η διάθεσή μας, η ψυχή μας, η ελευθερία μας, η βούληση μας σε κλάσματα χρόνου και να λιωθεί όλη η υπόστασή μας. Γι' αυτό να μην προδικάζουμε ούτε και τα του εαυτού μας ακόμα. Να κινούμαστε μέσα σε αυτήν την άνεση της ελευθερίας και της χάριτος που μας δίνει ο Θεός, αλλά και να προσέχουμε, γιατί μπορεί αυτή η ελευθερία μας να γίνει και μια πύλη που να μας οδηγήσει και στην απώλεια, για να δεν την προσέξουμε.